Αυτή η παρέα που είχατε φτιάξει εσείς, υπάρχει όσο να ξαναγίνει ποτέ. Ποια παρέα, όλες. Το παραπέντε, ρε παιδιά. Α, το πήγες κατευθείαν. Εγώ θα το χαλάρωνα λίγο. Το κατάλαβα όμως θα το πήγαινα. Σιγά σιγά, ξέρεις τι, άκου τι πάει να κάνει. Θα σου πω, πώς το αποκαλυψώ. Λοιπόν, ξεκινάει να πει, α, κάνεις με το μουζουράκι, ναι, ναι. Με την Ελισάβετ Κωνσταντινίδου κάνεις. Κατάλαβες, θέλει να το πάει για τις πλαγίες. Όχι, όχι, ευθέως θα το ρωτούσα, αλλά λοιπόν, ναι. Έχω απαντήσει σε αυτά τα πράγματα. Θα απαντάω μέχρι να πεθάνω, με ποιον κάνω παρέα. Γιατί όταν κάτι είναι τόσο μεγάλο, δεν είναι άδικο, γιατί όλοι καταλαβαίνουν ότι έχεις κάνει και άλλα πράγματα, ναι, και τα έχουμε αποθεώσει και εκείνα. Ευχαριστώ. Αλλά αυτό ήταν τόσο μεγάλο, ναι, που δεν μπορεί να μην σε κυνηγάει. Ναι, και νομίζω κάπου... εμένα δεν με πειράζει, να πω την αλήθεια, και που με κυνηγάει. Καλά, δηλαδή, εσύ το έφτιαξες. Το έχω αποδεχθεί. Ναι, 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 για όνομα, ναι, ναι, του Θεού. Μπορώ να σας πω, με τιμά κιόλας. Δηλαδή βλέπω ανθρώπους να ξέρουν ακόμα, να θυμούνται ατάκες, παιδιά τα οποία ήταν αγέννητα και... λένε ατάκες. Αισθάνομαι ότι είμαι λίγο ένα μικρό κομμάτι της pop κουλτούρας, ας ναι, πούμε. Ναι, είσαι. Και είναι και καλό, δεν είναι. Βέβαια, δηλαδή, είναι αν πολύ ήσουν ωραίο στο εξωτερικό, θα έκανες αυτό και τίποτα. Ε, τώρα, ναι, φτάζω, αυτό, δηλαδή, που η ερώτηση ήταν άση, πώς είναι να κάνεις 6 μήνες, θα ήταν 60 χρόνια. Ορίστε. Ναι, δεν θα είχες λόγο ούτε να δουλέψεις οικονομικά, ούτε τίποτα. Τους έκανες καλό, δηλαδή θα σκέφτηκες ποτέ... Ναι. Το σκέφτηκες. Ναι, το σκέφτηκα. Χρειάστηκε να το πεις στον εαυτό σου. Ότι τους έκανα καλό. Να το υπενθυμίσεις στον εαυτό σου, ότι εγώ έχω κάνει καλό σε 5 ανθρώπους. Είναι όμορφο και είναι και συγκινητικό να ξέρεις ότι έχεις κάνει καλό σε κάποιους ανθρώπους. Βασικά το γράψιμο σαν διαδικασία, ναι, είναι μια πολύ γενναιόδορη διαδικασία. Είναι πολύ... πολύ δοτικό πράγμα. Έχει ένα πολύ μεγάλο δόσιμο, λοιπόν. Και γι' αυτό, λοιπόν, θέλω να γράφω και για ανθρώπους που να θέλει η καρδούλα μου να τους δώσει πράγματα. Γιώργο, έχεις ακούσει... Ευχαριστώ. Γιατί στο λέω, γιατί θυμάμαι τον Αργύριο όταν τον είχα καλεσμένο, που μου είχε πει ότι ήταν τρομερά ευγνώμων που είναι κομμάτι μιας τηλεοπτικής ιστορίας. Λοιπόν, θα σου απαντήσω με απόλυτη ειλικρίνεια. Δεν θα σου πω ονόματα, όμως. Ναι. Αισθάνομαι, λοιπόν, ότι από κάποιους ανθρώπους έχω ακούσει πολλά ευχαριστώ και με συγκινεί πάρα πολύ αυτό το πράγμα και δεν χρειάζεται και καν να το πούνε κάποιοι. Κάποιοι το βλέπω και στα μάτια τους και τους ευχαριστώ κι εγώ, και κάποιοι άλλοι άνθρωποι νιώθω ότι και ευχαριστώ δεν είπανε και με πλήγωσαν και με στεναχώρησαν. Αυτό. Σε πλήγωσαν και σε στεναχώρησαν. Σου κόστησε. Πολύ. Ενώ πολύ είναι αυτό που το περνάς το βράδυ και λες, ή το μετά το κουβαλάς μέσα σου. Το κουβαλάω μέσα. Χρειάζεται να το λες μου, με φίλο σου. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και δεν θα το συγχωρήσω και ποτέ. Αλήθεια. Ναι, ναι, ναι. Άμα σε πληγώσει κάτι πολύ. Εντάξει, ναι, προφανώς. Επίσης το ευχαριστώ. Ξέρεις, είναι λίγο διαφορετικό να το λες σε μια συνέντευξη. Και λίγο διαφορετικό να πας στον άλλον, ναι, να του πεις, ρε εσύ, να σου πω κάτι, ευχαριστώ, ναι, πολύ. Ναι. Και το ένα και το άλλο γενναιόδωρο όμως είναι. Ναι, το πολύ, προσωπικό πολύ, είναι πολύ, πολύ, έχει μεγαλύτερη σχέση. Όλα είναι γενναιόδωρα. Ναι, με ένα, ναι, συγγνώμη δεν θα άλλαζε. Τι συγγνώμη. Όχι, όχι. Αλήθεια είσαι. Απόλυτος, κάθετος. Θέλω να τον κάνω καλιά. Ναι, όχι, όχι. Ναι, τον είδα ταράχτηκε και λίγο. Όταν ένας άνθρωπος σε μία και σε δύσκολη στιγμή σου δεν είναι εκεί, τι να το κάνεις αν σε 10 χρόνια έρθει και σου πει, α, ξέρεις, τώρα μπορώ να είμαι δίπλα σου. Καλά, τώρα έχω βρει άλλους να είναι δίπλα μου. Σε ένα τέτοιο show τύπου Sunday Live θα βλέπεις τον εαυτό σου. Σε πρώτη φάση να το παρουσίαζες. Ναι, το παρουσίαζες. Νομίζω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος με τα πράγματα που κάνω, ούτως ή άλλως, οπότε θα ήθελα να μείνω στα πράγματα που κάνω. Καλεσμένος θα πήγαινε στο Sunday Live. Είσαι άνθρωπος που μπορεί να σε καλέσουν. Να ετοιμάζεσαι δηλαδή, να την πεις στο τηλέφωνο. Γιατί μου το ρωτάς αυτό. Δεν ξέρω. Όχι, δεν θα πήγαινα. Στο ρωτάω γιατί είσαι ένας πιθανός καλεσμένος. Δεν θα πήγαινα. Θα μου πεις γιατί. Όχι, όχι. Για δικούς μου προσωπικούς λόγους δεν θα πήγαινα. Εντάξει.